πιο συχνή δικαιολογία που ακούω από άτομα που δεν πάνε γυμναστήριο είναι: ρε φίλε, θα ήθελα να πάω γυμναστήριο, αλλά με τόσες δουλειές που έχω δεν προλαβαίνω. Αγοράκι μου, πας καλά. Η προπόνησή σου στο γυμναστήριο δεν θα έπρεπε να είναι πάνω από 1 ώρα τη φορά. Και αντικειμενικά, για να χτίσεις ένα καλό σώμα, χρειάζεται να πηγαίνεις 4 με 5 φορές τη βδομάδα γυμναστήριο max. Θες να μου πεις δηλαδή ότι δεν έχεις 4 με 5 ώρες τη βδομάδα να πας γυμναστήριο για να καλυτερεύσεις το σώμα σου και να βελτιώσεις την υγεία σου, αλλά έχεις απ' την άλλη 4 με 5 ώρες τη βδομάδα για να αράξεις? Έχεις 4 με 5 ώρες τη βδομάδα να ξυθείς και έχεις 4 με 5 ώρες τη μέρα screen time στο κινητό σου και κάθεσαι σαν μπαμπουίνος. Θα σοβαρευτείς, ρε κουραμπιέ. Όταν κόψεις τις δικαιολογίες και αρχίσεις να παίρνεις ευθύνες, τότε θα είναι και η στιγμή που τα δικέφαλά σου θα σταματήσουν να είναι μικρότερα από γυναίκας.